Πού είσαι? Πού είσαι, Ζήκο? Πού είσαι εσύ? Ζήκο, πού είσαι εσύ? Τι κάνεις? Δεν ακούς. Εδώ δε. Δεν ακούω. Πού είναι? Κοίταζε, είσαι χαζός? Είσαι χαζός? Άλλο. Έλα εδώ. Έλα εδώ, ρε Ζήκο. Τέο, πού είσαι? Τέο, πού είσαι? Εδώ είμαι, ρε βλάκα. Είσαι χαζός? Τι έκανες? Τι έκανες? Είσαι χαζός? Όχι τι δικό σου, ρε βλάκα. Είσαι χαζός? Τι έκανες? Εδώ είμαι. Εδώ. Τι έκανες? Πού είσαι? Πού είσαι? Πού είσαι? Τέο, πού είσαι? Εδώ είμαι. Εδώ, ρε Ζήκο, εδώ. Τι κάνει το πουλάκι? Τι κάνει το πουλάκι μου? Τι κάνει το πουλάκι μου? Τέο. Τέο, τι έκανες? Τι έκανες? Τι δυτικό σου, βλάκα, είσαι χαζός? Είσαι χαζός? Δε. Εδώ. Έλα εδώ, ρε Ζήκο. Πού είσαι, Ζήκο? Ζήκο, πού είσαι? Ζήκο, πού είσαι? Εδώ είμαι. Δεν είσαι καλός? Δεν είσαι καλός? Τι έκανες? Τι έκανες? Τι έκανες? Τι δικό σου, βλάκα.